Ξεμπλόκα σε όλη την Ελλάδα η επιχείρηση εντοπισμού του επικίνδυνου δραπέτη Κώστα Πάσαρη. Οργή και οδύνη στην κηδεία του αρχιφύλακα Λεβιζόπουλου. Πολιτική κρίση με απρόβλεπτες διαστάσεις στη Τουρκία. Φιλονικία Προέδρου και Πρωθυπουργού και έκτακτη σύγκληση του Υπουργικού Συμβουλίου. Τραγωδία στη Δράμα. Έγκυος εξέπνευσε ενώ υποβαλόταν σε άμβλωση. Στον εισαγγελέα ο μεευτήρας και ο αναισθησιολόγος. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας και καλή εβδομάδα. Με εκτεταμένες έρευνες, μπλόκα και ελέγχους στην Αττική και άλλες περιοχές της χώρας, καθώς και με εξέταση παλαιών συνεργών του, οι αστυνομικοί προσπαθούν να εντοπίσουν τον επικίνδυνο δραπέτη Κώστα Πάσαρη. Το μεσημέρι κυδεύτηκε στο δεύτερο νεκροταφείο Αθηνών και το δεύτερο θύμα του Πάσαρη, ο αρχιφύλακας Διονύσης Αλεβιζόπουλος. Αυτή ήταν έως τώρα η επικαιρότητα από την Ελλάδα και τον κόσμο. Για όλες τις εξελίξεις, ενημερωθείτε αναλυτικά από το κεντρικό δελτίο της Νέας Ελληνικής Τηλεόρασης στις 9 με τη Σοφία Τσιλιγιάννη και τον Προκόπη Δούκα. Κυρίες και κύριοι, καλό σας βράδυ.